Θα την δίνω σιγά σιγά. Τώρα είμαστε κάτω. Αυτή τη στιγμή, έτσι όπως βρισκόμαστε σε αυτό το ψηλό σημείο, έχετε μια καλή άποψη του χώρου. Βλέπετε ότι βασικά έχουμε και τον ίδιο προσανατολισμό με τον Παρθενώνα. Αυτός ο χώρος ανασκάφτηκε εδώ και πίσω στα 120-130 χρόνια. Τουλάχιστον 100 χρόνια κάνει τις ανασκαφές με μεγάλη προσοχή και ακρίβεια η Γερμανική Αρχαιολογική Σχολή. Βασικά φέτος γιορτάζουν τα 100 χρόνια από το 1913 που ξεκίνησαν τις ανασκαφές μαζί με τους Έλληνες αρχαιολόγους. Πριν ανασκαφές με λίγα μέσα, λόγω οικονομικών δυσχεριών όπως πάντα σε αυτή τη χώρα, έκαναν τις ανασκαφές η Ελληνική Αρχαιολογική Σχολή. Τώρα θα βρούμε ένα ωραίο χώρο στη σκιά κάτω από το δέντρο, γιατί εκεί βρίσκεται και το, πώς θα έλεγα, το επίπεδο της όχι μόνο της αρχαίας αγοράς, αλλά επίσης και του κεραμικού στον 5ο αιώνα. Δηλαδή, λόγω προσχώσεων αυτή τη στιγμή βρισκόμαστε πολύ ψηλότερα από ό,τι την παλιά εποχή. Μάλιστα, για ένα μεγάλο χρονικό διάστημα δεν ξέραν ότι υπήρχε εδώ το αρχαίο νεκροταφείο της Αθήνας. Τελείως τυχαία, όταν άρχισαν να ετοιμάζουν, να χαράσουν και να φτιάχνουν την οδό Πειραιώς, επί εποχής Όθωνα σχεδόν μπορούμε να πούμε και αργότερα, ένα κάρος σκόνταψε πάνω στο ανθέμιο μιας επιτύμβιας στήλης. Και αυτός ήταν ο λόγος να κάνουν μια μικρή ανασκαφή, να πάνε κάτω, να συναντήσουν τα μνημεία του κεραμικού και έτσι σιγά σιγά άρχισαν εδώ οι ανασκαφές. Αυτόπτης κάποιων ανασκαφών που του έδωσε και έμπνευση να γράψει μία ομάδα από ποίηματα ήταν και ο Κωστής ο Παλαμάς. Είναι αυτός που, αν θυμάστε όσοι έχετε τη δική μου ηλικία, στο γυμνάσιο διαβάζαμε τα ποίηματά του για την Ιγισσό και τον Δεξίλεο, που ήταν έτσι πολύ ενθουσιώδη κλπ. Έχω φέρει λίγο Παλαμά, οπότε όταν το διαβάσω κάποιοι από εσάς θα το θυμηθείτε. Αλλά ταυτόχρονα, επειδή ο κεραμικός δημιουργεί έτσι μια ποιητική ατμόσφαιρα, εκτός από τον Παλαμά υπάρχουν και άλλα κείμενα που ελπίζω να προλάβουμε να τα διαβάσουμε. Δηλαδή υπάρχει Πατρίκιος, υπάρχει δημοτικό τραγούδι, υπάρχει Θουκυδίδης με τον επιτάφιο του Περικλή και κάποιοι άλλοι που υπάρχει Καβάφης, και όπως προχωράμε από το ένα σημείο στο άλλο, ελπίζω να βρεθεί λίγος χρόνος να συμβουλευτούμε κάποια από αυτά τα κείμενα για να γίνει ένας συνδυασμός ιστορικών πληροφοριών και λίγο ποίησης, γιατί ο κεραμικός εξακολουθεί. Η τελευταία είναι μια εξαιρετική Ελληνίδα ποιήτρια που την ανακάλυψα πριν 20 μέρες, όταν διάβασε την ποίησή της στην Νέα Ιωνία, στο Δημαρχείο. Δεν ξέρω αν πολλοί από εσάς είχατε διαβάσει κάπου ότι έγινε ένα διεθνές φεστιβάλ ποίησης στην Αθήνα τέλη Σεπτέμβρη. Μία από τις εκδηλώσεις είχε γίνει και στο Δημαρχείο της Νέας Ιωνίας. Ήταν προσκεκλημένοι κάποιοι νέοι ποιητές, όλοι βραβευμένοι, αξιολογότατοι, και μία εξ αυτών έχω μαζί της την ποίησή της. Με συγκίνησε πάρα πολύ, γιατί μία από τις ποιητικές της συλλογές έχει τον τίτλο «Η χελώνα του κεραμικού». Λοιπόν, προχωρούμε, πάμε κάτω στο χώρο που είναι στη σκιά και είναι και απλωμένος, ακριβώς κάτω. Αφήστε με να περάσω